Καλησπέρα, καλώς ήρθατε όλοι σε ένα Ροσπάνθυρα. Είμαι ο Ροσπάνθυρας. Κοιμάται κάποιος εδώ κοντά? Ναι, πάνω. Ωραία. Ωραία. Καλησπέρα, έχω μαζί μου τους Shotgun Barbers. Γιο. Και έχω μαζί μου τον... Ντίμης. Τον άλλον. Τον Κωνσταντίνο. Και τον άλλον. Τον Αλβανό. Όχι, τον Αρμάντο. Τον Αρμάντο, Γιατί έχετε τα ονόματα που έχετε? Έπρεπε να έχουμε nickname. Εγώ έχω. Hero Kid. Γιατί το είχα από μικρός, έκανα γραφίτι και τέτοια και έμεινε. Ποιος πήρε την απόφαση να το κάνει το κομμωτήριο, ρε παιδί μου? Εγώ ασχολούμαι τελευταία 15 χρόνια. Κώστας ήταν ένας καλός μου πελάτης για αρχή και μετά έγινε κολλητός. Έλα ρε στην ώρα σου! Έλα, τώρα ξεκινήσαμε, τώρα. Επίτηδες. Γράφει τώρα. Εσύ ποιος είσαι τώρα, ρε? Είναι ο superstar του μαγαζιού, εγώ από ό,τι έχω καταλάβει. Να σου πω, ρε, εσύ πότε το άνοιξες το μαγαζί? Το 2018, τώρα κλείνουμε 7 χρόνια. Πώς πάει το μαγαζί? Καθένας από ένα άτομο την ημέρα βγαίνει, μια χαρά. Από πελάτες πώς πάει, ρε παιδί μου? Πόσα κεφάλια κουρεύετε το μήνα? Κάπου στα 12 με 13. Το Φάνη τον Λαμπρόπουλο πώς τον κάνατε πελάτη ακριβώς? Φάνης ήρθε εδώ, μας είδε, γούσταρε και έμεινε. Τέλος, απλά τα πράγματα. Το Έχει τι- πολλά μαλλιά, του κάνουμε και ωραία Πώς κουρεύματα. τον έχετε εξαπατήσει έτσι, ρε? Είστε με τα καλά σας, ρε. Λοιπόν, πόσοι καραφλοί σας έρχονται στο μαγαζί, ρε φίλε? Όντως, σοβαρή ερώτηση. Σίγουρα, μια 20 εβδομάδα λοιπόν. Ναι, ρε. Και εσύ σε κάνα μήνα, έτσι πως θα πας. Το μαγαζί κανένα στράπερ έρχεται, έχουν έρθει γενικά άτομα. Κάποιοι λίγοι έχουν έρθει. Σας να μάθεις τώρα ποιοι είναι, έτσι. Σας βάλω μερικούς να μαντέψετε τα κουρέματά τους. Μαντέψτε ποιος είναι μέσα από το κούρεμα. Λοιπόν, θέλω ο καθένας να δώσει από μία απάντηση. Δεν έχει να κάνει ποιος θα τη δώσει πιο γρήγορα την απάντηση, απλά θα μετράτε πόντους. Ο πρώτος στη λίστα μας είναι αυτός. Ωραία. Τράπερ είναι ρε μπρο αυτός. Ναι, είναι τράπερ, είναι Άμα το τράπερ. πω όμως θα πάρω την ίδια απάντηση ρε μπρο, κατάλαβες. Οι υπόλοιποι ξέρετε ποιος είναι αυτός. Ωραία, εγώ τελευταίος. Νομίζω ηλίου. Όχι, ούτε καν. Εγώ λέω ηλίου. Εσύ? Κι εγώ ηλίου. Εμένα δεν μου έρχεται, όχι. Να πω. Ναι. Ρόι. Μπράβο, ρε. Λάκα. Έχω το επόμενο κούρεμα. Ροσπάνθυρας, όχι. Εγώ είμαι. Ηλίου, ρε, Ηλίου είναι. Ναι. Το επόμενο είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο, ναι. Παίζει και να μην το βρει και κανένας. Συμπόι. Όχι, μπορώ να πάρω μια βοήθεια λίγο. Ένα Αυτή. Lil Pop. Αυτός. Lil Pop. Εγώ συμπόι. Κι εγώ συμπόι ρε μπρο. Οπότε έχουμε δύο που Δύο. είναι Lil Pop και δύο που δύο λένε Synboy. Synboy. Ναι, κανείς. Είναι ο Synboy. Ναι. Όχι. Είναι ο Synboy. Είστε έτοιμοι για το επόμενο κούρεμα? Έλα ρε. Ήταν και φυλακή αυτές. Ορίκτα. Εγώ ρίχτα ψηφίζω. Κι εγώ ρίχτα θα πω ρε φίλε. Εσύ Αρμάντο. Δεν ξέρω μάλλον, δεν μου έρχεται κανένας. Τον κατάλαβα από τα φρύδια Ναι. και είναι ο Στράτ. Ποιος στράτε? Κάνε. Ο Τοκέλ είναι ρε. Ούτε καν. Ναι, το κέλι είναι μπρο. Τι λες ρε. Επόμενη φωτογραφία. Πάμε. Τρανός. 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 Εντάξει. Τρανός. Τρανός. Ίσως το κάνω λίγο πιο δύσκολο από ό,τι πρέπει. Συντάρτα. Ναι ρε. Είναι από το νέο το. Συντάρτα είναι το- από τον εθισμό, ναι. Μπόσικαν. Μπος! Είσαι ρε μαλάκα. Κουρέψει ρε μάλλον. Λοιπόν, πριν προχωρήσουμε, θέλω να μου πείτε αν έπρεπε να κουρεύετε ένα ράπερ κάθε μέρα. Όποιος είναι καράφλας ρε μπρο, ξέρω εγώ. Bad Bunny. Εγώ από ξένους Λουτσιάνο, από εδώ δεν ξέρω. Όποιος είναι καράφλα, legit. Θα κούρευα μόνο το φίλο μου το Σνίκαρο. Εγώ από όλα θα ήθελα να κουρεύω το Lex. Εγώ από ξένους τον έμεινε με ξανθόμαλι όμως. Ναι. Με Το ξανθόμαλι. ακούω. Και από Έλληνες έχει φύγει, αλλά automatically ξέρω. Παίρναμε στα επόμενα δύο κουρέματα που είναι εύκολα. Θέλω ρε φίλε η απάντηση που θα δώσετε να είναι ταχύτητα. Καριά θα το κυρίσεις. Ναι, ναι, μπαμ. 3, 2, 1. Σνίκ. Το βάλες σε σένα ρε μπρο. Τι έβγαλα ρε μ***κα σε αυτό. Ακαριά Το το έβγαλα ρε μ***κα. Παίξτε στο replay. Εύκολο κι αυτό, ναι, το ίδιο θα το πάμε κι αυτό για να βρούμε τον τελικό νικητή. Εσείς οι δύο. 3, 2, 1. Το είπε. Το είπε. Λοιπόν, αυτό ήταν το παιχνιδάκι μου. Δεν έβαλα πολλούς τράπερς τώρα μέσα. Ποιος influencer θα είχε τη μεγαλύτερη δύναμη αν ερχόταν και σήκωνε ένα story εδώ πέρα? Κοψιάλης. Κι εγώ αυτό θα έλεγα ρε φίλε, είμαι πιο δυνατός. Θα έλεγα τον Κόγια. Αν δεν ήσασταν κομμωτές, τι άλλη δουλειά θα κάνατε? Μάγειρας. Μάγειρας. Όντως. Ναι, μάγειρας. Εμένα μου αρέσει πολύ η φωτογραφία ρε μπρο. Φούλες Μπάρμαν. Δεν ξέρω. Ή τατού ή οικοδομή ρε. Η χειρότερη δικαιολογία που σου έχουν πει για να πάρουν άδεια. Έχω COVID και ήταν για καφέ και τον πέτυχα. Μακρύ μαλλί ή μπομπ
μπόμπα για όλη τη ζωή. Την υπόλοιπη. Μπόμπα. Είμαι στη διαδικασία που μακρύνω τα μαλλιά μου μακρύ. Έχετε έναν αγαπημένο πελάτη. Πολλούς. Ναι. Το καθένα. Πολλούς, ναι. Ποιος είναι ο ιδανικός πελάτης? Εσύ, ας πούμε, όταν έργεσαι, δεν λες πόση ώρα βιάζομαι και εγώ είμαι αυτός και πρέπει να κάνω. Και έτσι ναι, το μαλλί μου κάνει. Ούτε τι θα κάνουμε, δεν σε θέλω ρωτάμε αυτόν καν. να μας κουρέψει οπωσδήποτε. Τώρα, άμα ήσουν ρε φίλε τέρμα κομπλεξικός και μας το έπαιζε ιστορία, οκ, ναι, είμαι εγώ Ροζ Πάνθηρας και έτσι, εντάξει, προς τα. Επίσης, μια παρένθεση. Δεν πρέπει να βρωμάνει πελάτη. Να είναι φρέσκος. Πώς επιλέξατε σαν μαγαζί να μην έχετε ραντεβού και να σκάνε όλοι χύμα? Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Παλιότερα έχω δουλέψει με ραντεβού. Όλοι έχουν λίγο περίοδο οι άντρες. Αν κάποιος δεν βρει 5 λεπτά το πάρκινγκ του ή 10 λεπτά, πρέπει να καθυστερήσει το επόμενο ραντεβού και το επόμενο και το επόμενο. Και όπως ο καθένας θέλει να έχει τη μοναδικότητά του, γινόταν ένα τεράστιο μπέρδεμα. Οπότε αποφάσισα και του λέω: Μάγκες, θα περιμένετε, θα κουρευτείτε σήμερα όλοι και θα μου ζαλίσει κανείς. Έχει υπάρξει μέρα που να έχουν μείνει πόσα άτομα απ' έξω ακούρευτα? 30 άτομα μπορεί 30 να είναι. άτομα. 30 άτομα. Πονέσατε? Όχι, μα γίνανε. Κουρευτήκανε. Ακουρευτήκαν οι 30. Ο Πακέτο. αριθμός που έχουμε διώξει είναι 10. Ποια είναι η πιο περίεργη ιστορία που σας έχει πει πελάτης? Λοιπόν, ένας πελάτης μου, όπου μου λέει ότι είναι και αυτός κομμωτής, δεν είναι εν τέλει. Δεν είναι. Έχει, εντάξει, μια μεγάλη οικονομική άνεση στη ζωή του και να μην δουλέψει κλάιμα. Οπότε θέλει να είναι σε κάποιο μέλος να είναι και αυτός κάτι. Οπότε μας λέει ότι είναι κομμωτής και ότι κουρεύει τον πρίγκιπα του Αμπουντάμπι, βασιλιάδες. Μου έχει πει και εμένα να πάω να κουρέψω στο Ντουμπάι 5 άτομα από 10.000 το καθένα, αλλά το τζετ μου ακόμα δεν έχει έρθει. Αλλά πρόσεξε, τον εκτιμώ πολύ, τον αγαπώ, είναι καλός πελάτης. Είναι ένα σκηνικό τώρα. Ένα πελάτη έχει βγει βόλτα στον Γκάζι και έχει μεθύσει. Βασικά έχει γνωρίσει κάτι κοπέλες. Αυτές οι κοπέλες του λένε: Πάμε σε ένα άλλο πάρτι. Λέει αυτό ναι, μπαίνει σε ένα μάξι με 2 άντρες και 2 γυναίκες, τις 2 κοπέλες που είχε γνωρίσει. Πάνε, σταματάνε σε ένα περίπτωμα, παίρνουν κάτι κρασιά περιπτέρου και πάνε στο βουνό, στην Πάρνηθα. Πίνουνε. Κάποια στιγμή στη μέση του πουθενά τον κλέβουνε οι τύπισσες με αυτούς και τον παρατάνε έξω από το αυτοκίνητο. Χωρίς τα ρούχα του. Νομίζω. Και πώς έτυχε και κατέβαινε μια τύπισσα από το καζίνο, του έδωσε λεφτά και κάλεσε ταξί και έφυγε. Τον γιατί τον πήρε δεν ξέρω. Ένας πελάτης ρε φίλε έχει υπάρξει ποτέ που να έχει έρθει και να πείτε ότι αυτός παίζει και να είναι εξωγήινος? Ναι, εσύ. Alien Gun Barbershop. Ποιος είναι ο πιο legend κομμωτής βασικά που έχει περάσει ποτέ? Πριν 30 χρόνια θα σου λέγανε όλοι τους όρεμ. Εγώ τώρα βλέπω τους όρεμ και δεν μ' αρέσουν. Είναι κάποιοι Ολλανδοί που Για τη γενιά ξεκινήσανε μου. όλη αυτή Ναι. τη μόδα και είμαστε Το υπάρχουμε barber. από αυτούς. Α, οκ. Κατάλαβες. Εμένα το 24 δεν μ' αρέσουν αυτοί. Πόσα κεφάλια μπορεί να έχετε κουρέψει όλη σας τη ζωή? Καλά, ο καθένας να μας πει από ένα νούμερο ρε μπρο. Κουρέψει σίγουρα 200.000 over κουρέματα. 200.000 άτομα. Το λιγότερο. 30, 35, 30 με 35 άτομα. ας πούμε μια 35. Ακούστε τώρα story time, θα το πω. Είχα κάποιο γύρισμα, κάτι είχα. Και έρχομαι από εδώ πέρα, είναι κλειστή. Όχι, δεν ήρθα καν από εδώ πέρα, ήταν κλειστή και λέω δεν θα πάω αύριο, ρε φίλε, για να το προλάβω. Και σκάω εκεί πέρα, μάγκες, με κουρεύει κανονικά. Καταρχάς μου ξεκινάει την μπάρλα, αδερφέ, τι κούρεμα είναι αυτό, με κάτι ασχολείς. Του λέω ρε παιδί μου, εγώ 2-3 πράγματα. Και ο τύπος, ρε φίλε, λέει θα σου βγάλει μια φωτογραφία το κούρεμα να το έχω, ρε παιδί μου. Και ο τύπος, μάγκες, πηγαίνει, τα βάζει story, post, χορηγούμενα. Όλο, δεν του είπα κάτι. Τι του κάνεις εκείνη? Disrespect τελείως. Όλοι έχετε σαν πλάνο να ανοίξετε κάποια στιγμή το δικό σας κομμωτήριο? Πέρα από εδώ πέρα, από το δεύτερο. Ναι. Πού θα ανοίξεις, ποια είναι η top περιοχή? Δεν μπορώ να πω. Σου κάνω πλάκα. Ναι, έχω 2 σποτ, αν τα πω είναι αύριο το πρωί και τη μαγαζί εκεί. Θα πήγαινες για κάτι πιο lux μαγαζί? Όχι, street, θέλω καθημερινό κόσμο, δεν θέλω κουστούμάτους. Αν άνοιγες στην Αλβανία, Με ποιον? Μας το κλέβανε. το κλέβανε. Αλμπάνια shotgun. Τα ανοίγατε, θα άνοιγες. Ναι, εννοείται. Εγώ δεν θα άνοιγα. Να κύρναγα τον κόσμο. Φίλε, εγώ πιστεύω ότι αυτό μπορείς να το κάνεις πολύ εύκολα. Μένα αυτή να ήμουν σε event ή να Ναι. πήγαινα σε διάφορα barbershop στο εξωτερικό. Εσύ κύριε Αρμάντο? Επειδή εγώ ήρθα από το Βόλο, θέλω να ανοίξω κάτι δικό μου, θα ήθελα να γίνω συνεργάτης. Εσείς οι κομμωτές, πώς κουρεύεστε? Αλλαξοκολλιές πλέον. Αλλαξικολλιές κάνετε? Ποια μέρα, ας πούμε, κλείνετε? Κάποια ώρα που δεν έχει και πολύ κόσμο, αλλά μπες. Κόλασμα ή σφινά, άμα έχει κάποιο Σφινά. κενό μπαίνουμε. Θέλω να μου δείξετε ποιο είναι το αγαπημένο κούρεμα που έχετε κάνει. Οκ. Σ' αρέσει? Αυτό, πολύ clean. Πολύ clean, όντως. πολύ Τι ωραίο. κούρεμα είναι και τέτοια, πες μας. Αυτό και- λέγεται burst fade. Έχει και ένα design πίσω 2 γραμμούλες. Οι γραμμούλες εντάξει θα μπορούσαν να είχαν βγει και καλύτερα γιατί είχαμε πριν μια καρδιά εδώ πέρα. Οπότε. Ναι, όντως. Και επειδή είναι και μελαχρινός, ρε φίλε, Ναι, σκάει σκάει πολύ πολύ clean. ωραίο, Συνήθως ναι. οι μελαχρινοί έχουν τα καλύτερα ζησίματα. Εγώ έχω αυτό εδώ. Είσαι το ροζ πάνθυρα. Α, ηλίθιο. Του έκανα ένα mid-drop fade. Τα πάνω τα μεγαλώναμε εκείνη την περίοδο. Μου φαίνεται, φίλε, πολύ κανονικό το μαλλί μου έτσι. Πλέον. Για πες. Εμένα αυτό. Χρώμα, Και κούρεμα έχει παίξει εδώ. Μπόμπα μόνο ή όχι? Μπόμπα, μόνο. Μπόμπα εντελώς. Πώς σου ήρθε η ιδέα γενικά, πού το είδες
αυτό το wave και το έφερες? Πάντα ήθελα να βάψω τα μαλλιά μου ροζ. Και ντρεπόμουν να τα βάψω. Γιατί κάποια στιγμή ήταν απόκριες. Όταν το πήρα απόφαση, πάω και κλείνω ραντεβού για όλους μας και πάμε και βάφουμε όλοι τα μαλλιά μας. Και μας ρωτάγανε πού τα βάψατε, πώς, τι και τέτοια. Πήγα, έκανα κάποια σεμινάρια για βαφές. Είδα ότι είχε μεγάλη απήχηση. Μου αρέσει το σχέδιο. Οπότε από το να κάνω μια απλή βαφή, έβαλα και το σχέδιο πάνω στη βαφή. Αυτό με τον καιρό άρχισε να ανεβαίνει. Το έκανα πιο εντατικά εδώ. Ωραία, ναι. Μαγισμούς ανοιχτά. Καλησπέρα. Είναι Κυριακή, είμαστε κλειστά. Μπορείτε να με κουρέψετε να μάγει ένα ανάγκη. Είναι δύσκολο για σήμερα. Έχω κανονίσει να πάω για ποτό. Να σε κουρέψω εγώ, κάνουμε ένα γύρισμα ρε φίλε. Δεν έχω θέμα. Αρκεί να με κουρέψετε. Δεν θα κουρέψω. Θα το κάνεις. Ναι, θα καθίσουμε εσύ. Μέσα. Τόσα να γίνεις, μπρο. Ό,τι και σκατάνα, μία πέτσο. Δεν με νοιάζει, να κουρευτώ. Απλά φρέστα, σχετικό μετά. Βάψιμο. Ό,τι γουστάρεις. Άκου τώρα. Θα σε βοηθήσουμε κι εμείς άλλο. Τι θα σου κάνω? Ό,τι γουστάρεις μαζί μου. Λοιπόν, μπρο, ξεκινάμε να ετοιμάσεις. Πάνε το καρτάκι. Πού να Ρε φίλε, γάτι γιατί δεν βάζετε? Είναι πολύ άβολα. Άβολα. Το ανοίγεις έτσι όπως το ανοίγεις, έτσι όπως το ανοίγεις. Παίρνω το. Ωραίος. Ο Μπέρτας. Άνοιξε την καλά. Άνοιξε την καλά. Να, σε βοηθάει. Να μην παίρνει το γύρω. Και τώρα τι μου το κάνεις εσύ ρε? Πώς έτω, στο δίνω. Τουτόρια. Πάτα λίγο να ανέβει. Μέχρι εκεί που θα σε βολέψει για να είσαι να είμαι σου. Νομίζω είναι καλά. Ρώτα το παιδί τι θέλει να κάνει. Α, ναι, τι θέλεις να κάνεις? Ωραία, τι θέλω. Ψηλός πίσω μου και πάνω με τα τρία. Πρώτα θα του πάρεις τα πάνω. Τα Μας πάνω. ζήτησες καλάκι 3. Καλάκι 3, ναι. Αυτό, 1, 2, 3, 4. Πού είναι και το... Και μπουρζάκι δεν Ναι, το μπουρζάκι μου, μπρο. Τι είσαι, Όχι αυτό ρε, όχι αυτό. Πάμε, παίρνεις τα πάνω και περνάς τη μηχανή παντού. Είσαι δηλαδή σίγουρος τώρα, εσύ με πιστεύεις? Θέλει να βγει ρε το παιδί το βράδυ. Το εφαρμόζω, καλά δεν το εφαρμόζω. Όχι, στον αέρα την έχεις. Το κεφάλι κάνει κούρδο. Οπότε θα βγεις και εσύ έτσι. ναι. Αυτός που παίρνει. Ω, δεν έπαιρνε τόση ώρα δηλαδή. Έπαιρνες αλλά έπαιρνες στον αέρα λίγο πολύ. Ό,τι πετάει έπαιρνε. Καλά δεν είναι ρε μπρο. Ναι, φύσηξε τον λίγο γιατί θα μου ρωτάνε. Πάω το στενάκι. Ναι. Φύσηξε έντονα. Το τιμούρι. Και βρει λίγο με αυτό. Άσε τις μηχανές. Όχι ρε μπρο. Έτσι. Τώρα πήγαμε στα σκληρά τώρα. Ωραία. Και πάνω το κεφάλι που κάνει καμπύλη, δώσε και εσύ μία καμπύλη από εδώ και μία εξορροπία, κατάλαβες. Μπορεί να πιάσει και το κεφάλι να είσαι πιο σταθερό. Έχεις δίκιο. Καταλαβαίνεις. Το κρατάω. Έτσι, ωραίος. Από εδώ πόσο ψηλά πρέπει να πάω πάλι? Κατάλαβες. Έλα εδώ και γίνα το πελάτη λίγο εδώ. Ναι. Εδώ είσαι. Οπότε και εδώ θα πας εδώ. Πάρε τώρα το τριμεράκι. Και να σου δώσω ένα tips. Βάλε το λίγο πιο χαμηλά από το 0, ώστε να μην σου κάνει γραμμή όπως το καταλάβεις, ένα baseline, για να έχεις κάνει ήδη σβήσιμο του trimmer με τις μηχανής. Λοιπόν, άμα το κάνεις αυτό, αύριο προσλαμβάνεσαι. Με 5.000 το μήνα. Γι' αυτό βάλ' τα δυνατά σου. Εκεί που έχει την ελίτσα, πρόσεξε. Χάλασε, μπρο, χάλασε. Εδώ τι θα κάνεις. Θα προσπαθήσεις όσο πας να μην βάζεις μέσα τη μηχανή. Ναι, Να έξω, βγάλεις προς τα έξω. Καταλαβες. Ναι. Για δώσου λίγο να καταλάβεις. Μπράβο. Δώσου, μπράβο. Το σβήσεις. Κοίτα εδώ πώς το έχεις δεις τώρα. Μάλακα το έζησα. Κάτω και εκεί. God damn, bro. Ωραία, safer. Και πάρ' το Και άλλο θα να το πάμε. βάλεις ένα δάχτυλο κάτω από τη γραμμή που σου κάνει. Ναι. Λίγο πιο χαμηλά από το trimmer για να καθαρίσει. Καταλαβες. Τι είναι ρε. Έτσι μπρο. Έτσι γίνεται το πράγμα. Από κάθε Τρίτη, Ρος Πάνθυρας. Shotgun. Ένα κοντινό εδώ πέρα στο παιδί. Μπρο, εσύ το έκανες αυτό. Ναι. Χρέος. Ευχαριστώ. Καλή συνέχεια σε όλους.
Ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Όλα τα links θα βρίσκονται στην περιγραφή. Ελάτε για κουρέματα, θα είμαι και εγώ εδώ πέρα κάθε Δευτέρα και Κυριακή.